Εδώ λοιπόν, από αυτό το διαλεγμένο από τον ίδιο το Γιάννη Ψιχάρη τοπίο και τόπο ανάπαυσης, ξεκινήσαμε το μικρό μας οδηπορικό. Ακολουθήσαμε το ταξίδι του, στον πιο βασικό του σταθμό, στο Πυργή. Στο καφενείο του χωριού, η μνήμη του Ψιχάρη είναι ακόμη ζωντανή. Θυμούνται ακόμη ότι οι πυργούσενες τον μυρολόγησαν στον τάφο του, χρόνια μετά το θάνατό του. Για το άλλο που λες ότι εκεί στο Παπαδόπουλο το αναρτάκι που πάμε στο, πώς το λέγανε αυτό είναι, που μένει έξω ο Λίμπους. Α, ο Ψιχάρης. Μα το είπαν δεν λέγανε το Ψιχάρη. Ο Ψιχάρης είπε ότι... Ανάμεσα ψυχή, μετά. Ναι, άκουσα, όχι, όλα. Ο Ψιχάρης λέει ότι είσαι στην Καλαμουκή. Φεύγω από την Καλαμουκή και πάω προς το Πυργή. Ναι. Το Πυργή λέει μου παντάνε κόσμο σου πάει στα δόντια πρωί-πρωί με τις άσπρες ώρες. Αυτά λέει εδώ ακριβώς. Να στο διαβάσω λίγο. Το ξέρω, τα ξέρω που τα έχω διαβάσει. Πέστε μας για αυτό. Εγώ τα έχω διαβάσει. Είναι πέρα. Το λοιπόν, με τις άσπρες ώρες λέει τις τοπικές του εποχές και φωνάζει και λέει καλημέρα γεια. Το λέει έτσι, είναι να κάνεις γεια. Πού πας γεια. Άρα αυτό θα τονίζει. Και λέει, φεύγω από το χωριό μου, να αφού λοιπόν το διαβάζει. Φεύγω από το χωριό το Πυργή λέει και πάω προς τα Μεστά. Ενδιάμεσα έχει ένα χωριό και δίνω την κατάρα μου. Το έχω διαβάσει το χωριό. Τον ταλό αλλά γελούνε τους Ολύμπους εννοείς. Ολύμποι είναι. Δεν το ονοματίζει. Δεν το ονοματίζει καθόλου. Αφού τα ίδια είναι, δεν μπορώ. Εδώ είμαστε. Εγώ ξεφύγω αφού σου πάω εγώ κάθομαι στη χώρα, οδηγώ στη χώρα και πήγαινα κάθε πότε που ήμουν εγώ και πήγαινα στον. Και λέει, δίνω την καταρά μου, ενδιάμεσα είναι χωριό. Και δίνω την καταρά μου να μην ακουστεί κλάμα παιδιού στην κούμια και οι γυναίκες να γίνουν ντράγοι. Λέει έτσι. Πέστε μου κάτι, ακόμα λέει εδώ. Παιδιά λέει σας έβαλα στην καρδιά μου. Ένα μάλιστα μου άρεσε στο Πυργή. Ποτέ δεν πάτησε πυργού στο σχολείο. Έτσι ήταν τότε. Δεν πηγαίνανε. Όχι, έπηγαινα. Δεν πήγαινα. Ναι, το λέει και αυτό, αλλά εγώ αυτά δεν έχω καμία σημασία με αυτά. Αλλά και αυτό που λέει ότι οι πυργούσοι με κανέναν τρόπο δεν ήθελαν να πάρει στο σχολείο. Ναι, και αυτό που διάβασα με το εδώ στο Ψιχάρη. Πήγα στο Ψιχάρη, πήρα και την προηγούμενη του καρνή μαζί. Είπαμε εγκόμια και πρέπει να τα θυμάμαι τα εγκόμια. Αλλά εγώ φταίω σε πολλά διότι είχαν. Η γυναίκα δέσει, έτσι. Όχι. Αλλά εγώ φταίω διότι είχα μια γυναίκα, θα το κάσει λέω το νερί.
να μου την έδανε τη μεγάλη μου Λουκά, ήταν η Κυριακή, Τατσί. Και μου λέει, έλα, άρα σου γράψω τα αγαπάς τραγούδια. Γιατί αυτής έβλεπε και σου λέει τραγούδια. Κατέσσερις πανηγεί το τριμπούνι. Ακούσετε μου να σας πω τι σούσα στο τραγούδι. Η Σούσα ήταν η μορφή της Βενίτιας καμάρι και αγαπάν το σεριμπάλι το καλιό μπαλικάρι. Όνειρον είδα μάνα μου πικρό φαρμακεμένο σαν να έρθει τα αδερφάκι μου γύμνο ξεσπαθωμένο. Τη νύχτα τα μεσανύχτα που η πετίνη λαλούσα ευρόντισεν η πόρτα το και ξυπνήσεν η Σούσα. Και ανοίγει το πορτάκι της, βλέπει τον αδερφόν της και κοντανένει η γλώσσα της και θα μπόσεν το φως της. Κοντά κοντά τους βάλανε τα δυο σε ένα μνημάκι και φύτρωσε μια λεμόνια και έναν κυπαρισάκι. Κάθε Χριστούγεννα λαμπρή, κάθε λαμπρή και σκόλη το κεπαρίσι έσκυβε και φύλαν το λεμόνι. Και οι διαβάτες που περνούν στέκονται και τους βλέπουν οι αδέρφες τούτους τους νεκρούς αγάπη που την έχουν. Εσείς έχετε πει με ρολόι στο ψιχάρι? Εγώ τώρα. Το θυμόσαστε αυτό? Πιο ψυχικό είναι εδώ από την εκκλησιά. Α, ναι, πιο ψυχικό που κάνετε είναι εδώ από την εκκλησιά. Κατάλαβες? Γράφει για το Δεν ψιχάρι. το παρατηρείτε. Καλά τώρα. Άσετε. Συγχάρισε με δικαιολογώ. Είχες πολύ αξία και για τυχείο στέγουσουν παντοτινά θυσία. Τώρα είσαι στη μαύρη γη, δεν σε έχω εγώ γνωρίσει, μα φέγγαν οι ακτίνες σου Ανατολή και Δύση. Είδαμε το μνημείο σου και το υπόγραμμά σου. Τι ήρθαμε και εγκομιάσαμε νήτων τιμή δικιά σου. Για το ψυχάρι τα λέτε. Είδαμε το μνημείο σου και το υπόγραμμά σου. Τι ήρθαμε να εγκομιάσουμε για να χαρεί η καρδιά σου. Για να χαρεί η καρδιά σου. Ήρθαμε να εγκομιάσουμε. Και πώς το λέγατε, σε τι ρυθμό το λέγατε, θυμόσαστε, πώς το λέγατε αυτό, πώς... Πέστε το. Εν το Λιάννα. Πες τον ήχο λίγο. Τον ήχο, το ρυθμό, πέστε λίγο. Τον ήχο. Ναι. Δεν κάνει γιατί πάντρεψα. Γιατί παντρέψατε, δεν κάνει? Σταθήκαμε και στους Ολύμπους και μείναμε με τη γλύκα της αίσθησης που είχε και ο ίδιος ο Ψιχάρης όταν άκουγε τους ανθρώπους αυτούς να μιλούν και να τραγουδούν. Ο Ψιχάρης τότε που γύριζε τα χωριά της Νότιας Χίου, γιατί παρεξήγησε τους Ολύμπους? Όχι αδικαιολόγητα. Όχι αδικαιολόγητα. Τι του κάμανε και είπε όλα αυτά τα... Γενικά η ζωή σε ένα κλειστό χώρο δημιουργεί μια ψυχοσύνθεση λίγο περίεργη. Εδώ παρέμβεται περισσότερα χρόνια. Στα χωριά, στα μικρά μέρη ο ένας τρώγεται με τον άλλον.
Η γλώσσα σας διαφέρει από αυτή του Πυργιού, ας πούμε, και των Μεστών? Όλοι, ισχύως, όλοι. Όλα τα χωριά Κάθε χωριό έχει τη δικιά του διάλεκτο. Τη δική του διάλεκτο. Ναι. Και την πρόχωρα, ας πούμε. Και την προφορά. Προφορά. Μιλούν οι Περγούσοι. Ναι. Οι Περγούσοι δεν τη ξεχάνουν ποτέ. Ναι. Και στην Αμερική να πάνε, Προφορά. και όποιος πάει κοντά στο Πυργή να μάθει θα πάρει τη διάλεκτο δικιά του. Ναι. Είναι εύκολο. Έχουν πολλή ορολογία. Εμείς πήγαμε στο Πυργή, πριν τους Ολύμπους είμαστε στο Πυργή προχθές και έχουν λέξεις που είναι διαφορετικές τελείως. Έχουν πολλές διαφορετικές λέξεις του Πυργούσι. Και πολλές γενοβέζικες λέξεις έχουν. Από γενοβέζικη ιταλική διάλεκτο έχουν παραμείνει μέχρι σήμερα. Οι Λιθομενούσοι πάλι? Άλλοι, έτσι είναι πιο βαριά η γλώσσα. Του Λιθίου. Διαφορετική. Ότι είναι διαφορετικά. Όχι. Και στην Αμερική να πάνε, Ναι. και στο εξωτερικό να πάνε. Όπου να πάνε να αλλάσουν. Σας το πω. Αυτό πότε είπαμε ότι λεγόταν το τραγούδι? Τούτο. Ναι. Τα Γεωργιού τη μετά από την εκκλησία. Άγιε μου Γιώργια Αφέντη μου, κι άσημο καβαλάρι, σαν Άγιος είσαι στη Θωριά, σαν Άγιος στη Θεότη. Παρακαλώ βοήθα μας, Αφέντη στρατιώτη. Θεριώχω μες στον τόπο μας, μέσα σε ένα μπηγάδι, ανθρώπων το ταγιζόμαι κάθε πρωί και βράδυ. Μια μέρα δεν του δώσαμε ένα τρόπο να διπνήσει, στα άλλα νερό δεν άφησε τη φορά να ποτίσει. Ας ρίξω με τα μπουρλετιά κι ο τίνος θέλιας πέσει, να στείλει το παιδάκι του λιονταριού πες και εσύ. Τα μπουρλετιά έπεσανε σε μιαν βασιλοπούλα, όπου την είχε η μάνα της μόνη και μοναχούλα. Από μακριά τον εθώρει κι από κοντά του λέει, φύγε ξενάκι μου από εδώ να μη σε φάει το θεριό, τούτο τ' αγρίο θεριό νόπου θα φάει και εμένα. Μια κονταριά του έδωσε και το θεριό σκοτώνει, και πάλι του ξαναχτύπα και το λαιμό του κόβει. Συνεχίσαμε στα Μεστά. Μας μίλησαν για τα πατρογονικά του. Το σπίτι ανήκε στους ψυχάριδες ή στους ψύχας. Εδώ μένει ο γέρος Ψύχας, που τα ανήψια του ήταν στην Μασσαλία και στην Γαλλία και στην Κωνσταντινούπολη και του στέλναν λεφτά. Και αν διαβάσετε την ιστορία των ψυχάριδων, ήταν εμπόροι, οικογένεια εμπόρων, διασκορπισμένοι σε διάφορες πολιτείες της Ευρώπης. Αυτοί στέλναν λεφτά εδώ στο θείο τους. Ο θείος τους ζούσε πλουσιοπάροχα, γιατί τα αδέρφια του μεγαλοεμπόροι, όπως έλεγε, ανήκαν στην οικογένεια που έρχεται ο πατέρας μου, και εμείς το κληρονομήσαμε το σπίτι, ήταν του γέρου Ψύχα.
Το σπίτι πουλήθηκε και το πήραν ο Γιάννης ο Γκιάλας, ο Μιχάλης ο Γκιάλας και τώρα διευκολύνονται και παίρνουν από εδώ για να πουλήσουν στον δικό τους. Αυτοί οι Γιάννης με τον ποιητή, καμία σχέση? Ναι, είναι συγγένειες, ξαδέρφια του ποιητή. Εντάξει. Αποχαιρετήσαμε τα χωριά της Νότιας Χίου, τη ζωή τους που ακόμη μαγνητίζει, τα σπίτια τους, τους ανθρώπους τους. Αυτό είναι τοπικό υφαντό, στα Μεστά. Αυτό είναι βούλα λέγεται και αυτά είναι τα πατήματα της βούλας. Εμείς εδώ πέρα φτιάχνουμε μόνο παραδοσιακά, δηλαδή ναι. Στο χέρι όλα βέβαια και τα μοτίβα όμως είναι μουσιακά. Δεν εξελίσσουμε τα σχέδιά μας πολύ. Κοιτάμε πάντα να αντιγράφουμε παλιά υφαντά. Δηλαδή εμάς εδώ τα υφαντά μας στα Μεστά δεν είναι πάρα πολύ λεπτά. Είναι βαμβακερά γιατί είχαν πολλά βαμβάκια. Δεν θα βρεις πάρα πολλά μεταξωτά. Βρίσκεις συνήθως τα ρούχα τα οποία τα χρησιμοποιούσαν για καθημερινή χρήση. Τώρα, τα παιδιά μπορούσαν να εννοήσουν τα λόγια του Ψιχάρη. Ο Γιάννης Ψιχάρης γεννήθηκε το 1854 στην Οδυσσό της Ρωσίας. Ο πατέρας του ήταν από Τυχείο και η μητέρα του από την Ήπειρο. Ο ίδιος ήταν μοναχοπέδι αφού η μητέρα του πέθανε 18 μήνες μετά τη γέννησή του και ο πατέρας του δεν ξαναπαντρεύτηκε. Ο πατέρας του, πλούσιος καθώς ήταν, φρόντιζε να μην του λείψει τίποτα, μεγαλώνοντάς τον σύμφωνα με τους τύπους και το γράμμα της αριστοκρατίας. Ο Γιάννης Ψιχάρης διακρίθηκε ως φιλόλογος και συγγραφέας. Έγραψε πολλά έργα στην ελληνική, στη γαλλική και στην ιταλική γλώσσα. Σε αυτά μας απεικονίζει με θαυμαστή ικανότητα τη ζωή. Είναι ένας ρεαλιστής συγγραφέας που περιγράφει αυτά που είδε και έζησε. Ο Πυργούσης άλλο δεν ξέρει, παρά την παλιά του φορεσιά. Άσπρα ρούχα φορούν οι άντρες, άσπρα ρούχα οι γυναίκες, άσπρα τα παιδιά. Πρέπει μάλιστα τις Πυργούσενες να τις δεις. Τι χάρη που την έχουνε όταν αγάλια με χρόνο και με ρυθμό, σαν καράδι που κουνιέται και πάει, περνούν από κάτω από τις καμάρες, από τις στενάδες. Και άξαφνα προβαίνουν όξο στη στράτα για να πάνε στην πηγή με το σταμνί στην πλάτη. Με το ξεστρογγυλωτό τους μπράτσο κερτωμένο για να καστά το σταμνί. Όλες ασπροντημένες σαν ζωντανές μαρμαροκολόνες που περπατούνε, ξεχωρίζουνε και φεύγουν απάνω στο χαλανό χρώμα του ουρανού. Παιδιά, σας έβαλα στην καρδιά μου. Ένα μάλιστα μου άρεσε, στο Περγί. Ποτέ δεν πάτησε πυργούς στο σχολείο. Για τούτο το αγάπησα τόσο. Ένας πυργούς μου μίλησε με πολλή γνώση. Τα γράμματα λέει τι θα τα κάνουμε. Αν ήταν τουλάχιστον γράμματα που να μπορούσαν να μας κρύβουν κάτι να μας χρησιμεύσουνε, δεν έχουν κανένα νόημα για μας. Χάρηκα μα το Πυργί. Στο Πυργί οι πέτρες γελούν. Ο Πυργούς δεν σκύβει κεφάλι. Δευτεριά και καλοσύνη βλέπει στο πρόσωπό του. Αχάριστος δεν είναι και όλο θυμάται το καλό. Είναι έξυπνος και ό,τι πεις αμέσως το καταλαβαίνει. Ο Πυργούς σέβεται τα παλιά του έθιμα. Μάλιστα περηφανεύεται από τα βαστά. Έχει δίκιο ο Πυργούς. Ποτέ δεν πρέπει να ανηθείς μήτε το όνομα, μήτε τη θρησκεία, μήτε τη γλώσσα του πατέρα σου. Ελάτε δασκαλάκια στο χωριό. Στο χωριό με το καθαρό τον αέρα, με την ωραία τη φύση θα ξανοίξει και ο νους και η καρδιά σας. Όλα καλά στο χωριό. Χαίρεσαι διπλά τη ζωή, αρχικά που κάπου κανένας κρυφός, κανένας γλυκός πόθος γεννιέται μέσα στην ψυχή σου. Νιώθει κανείς με όλα του τα δυνατά ποιήση και φύση. Έκαμα κι εγώ στο σπίτι όπου κόντεψα 2 πυργούσικους τοίχους σοβαρούς στο Γιαννήρι. Γράμματα είναι τα λόγια σου, σε τοπηρική σχολιό μου, σε οπηρικού ηθαϊνό, ατομικά οριό μου. Το ευρύτερο κοινό, γιατί τον θυμάται, εμείς όλοι γιατί τον θυμόμαστε. Άρα έκανε κάτι που ωφέλησε και τον τόπο μας ενδεχομένως, ή επειδή έχει το μνημείο του, ή το μνημείο. Πού είναι το μνημείο του? Είδατε, μπράβο. Πώς είναι αυτό, είδατε τα πίες, πώς είναι. Μάλιστα. Λοιπόν, τι έκανε και το θυμόμαστε. Γιατί σταμάτησε την καθαρεύουσα. Σταμάτησε την καθαρεύουσα. Πρέπει να γίνει η δημοτική γλώσσα. Να είχε. Να διδώσει και να παιδί τη δημοτική γλώσσα. Τη δημοτική γλώσσα. Μπράβο. Ο Ψιχάρης λοιπόν, ως γλωσσολόγος,
υποστήριξε μία θεωρία. Τη θεωρία ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε τη γλώσσα που μιλεί και καταλαβαίνει ο λαός. Άρα εμείς, οι τάχαμορφωμένοι και οι γραμματιζούμενοι είπε, θα πρέπει να πάρουμε τη γλώσσα που λέει ο λαός, αυτή να χρησιμοποιούμε και να κάνουμε μια γραμματική στηριγμένη σε αυτά που λέει ο λαός. Όχι, δεν θα κάνουμε μια γραμματική και να λέμε στον λαό τι θα μιλάει. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτοί που υποστήριζαν τη δημοτική γλώσσα, όταν είδαν έναν άνθρωπο της περιοπής του Ψυχάρη να τάσσεται με το μέρος τους και μάλιστα καθοδηγητικά, δοκίμασαν απέραντη χαρά και ήταν για αυτούς ένα τεράστιο και ακαταμάχητο. Ο Ψυχάρης λοιπόν ήρθε στην Χίο, την πατρίδα των προγόνων του, να γνωρίσει από κοντά, ήρθε και από πες και με την αρχιτεκτονιά του, να ακούσει τους ανθρώπους, τους απλούς ανθρώπους, πώς μιλάνε και πώς προφέρουν τις λέξεις. Μυρολογείς πρεσιώτησες, μητέρες αδερφάδες μου εσείς, αν τύχει ποτέ και περάσατε από τούτο το μνήμα, τραγουδήσετε ένα μυρολόγιο από εκείνα που σας άκουσα να τραγουδάτε όταν ήρθα στα χωριά σας, στα χωριά της Μαστίχας, για να μάθω τη γυαλιά σας, τη δική σας τη γυαλιά, τα Ρωμαίικα. Ποιος ξέρει, μπορεί και μέσα από τον τάφο μου να με ξυπνήσω. Τόσο πολύ τα έχω βάλει βαθιά μέσα στην καρδιά μου, τη ρωμαϊκή μου την καρδιά. Αποχαιρετώντας το ταξίδι μου, του Γιάννη Ψυχάρη, νιώσαμε ότι κι εμείς κάναμε ένα μικρό ταξίδι στις λέξεις του και στα οράματά του. Βάσει όσων έχουμε πει εδώ πέρα, πιστεύεις ότι σήμερα υπάρχει γλωσσικό ζήτημα στην Ελλάδα? Υπάρχει γλωσσικό ζήτημα στην Ελλάδα, που είναι τα κρύκλεις. Σε νέα μορφή δηλαδή, κάτι άλλο έχει προκύψει, έτσι. Που είναι τα κρύκλεις. Είναι ο τρόπος συνεννόησης των παιδιών να μιλάνε. Το χρησιμοποιούμε κυρίως στους υπολογιστές, στο chat, μέσω Facebook, μέσω διάφορων τέτοιων μέσων. Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται να κυνηγάνε κάποιοι αυτό που γίνεται, αυτό το μέσο που μιλάνε τα παιδιά, γιατί έτσι έχουν μάθει, δεν μπορούν ξαφνικά να το σταματήσουν αυτό. Απλά το παρακολουθεί κάποιος και το αφήνει να εξελίσσεται, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά. Δεν χρειάζεται, λες, έτσι. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλουμε να μας πεις τι σου άρεσε στο project, τι δεν σου άρεσε και τι νομίζεις ότι πρέπει να αλλάξουμε. Το project είναι ένα μάθημα που μου άρεσε, ήταν ξεχωριστό από τα υπόλοιπα. Μου άρεσε ότι μάθαμε για το Γιάννη Ψυχάρη, αναλύσαμε το βιογραφικό του, ταξιδέψαμε κι εμείς μέσα από το έργο του, το ταξίδι μου. Ήταν ευχάριστο σαν μάθημα, δυσάρεστο, αυστηρό? Ήταν ένα ευχάριστο μάθημα, ήταν χαλαρό σε σχέση με τα υπόλοιπα. Ήταν ένα μάθημα ψυχαγωγίας, όπως το θεωρούσαμε. Πιστεύεις ότι κάτι θα έπρεπε να αλλάξει? Πιστεύω πως έπρεπε να κάνουμε περισσότερες επισκέψεις στα χωριά που πέρασε το κύμα. Οι στρατιώτισσες, πατριώτισσές μου, μανάδες, αδερφάδες, θυγατέρες μου, εσείς όλες αν τύχει μια μέρα και κατεβείτε στα Κρογιάλι, αν τύχει και περάσετε μπροστά στο άσπρο μου το μνήμα, σταθείτε μια στιγμή. Τραγουδήστε μου ένα μυρολόι από εκείνα που σας άκουσα να τραγουδάτε σαν ήμουνε παλικάρι. Και πήγα στα χωριά της Μαστίχας να μάθω τη λαγιά σας, τα Ρωμαίικα. Ποιος ξέρει, μπορεί να με ξυπνήσουνε άξαφνα, ως και στον τάφο. Τόσο τα αγάπησα, τόσο βαθιά τα έβανα μέσα για μέσα στην καρδιά μου. Τη Ρωμαϊκή μου την καρδιά. Δεν είναι ανάγκη να έχετε το μυρολόι, σας λέω για πολλά. Φτάνουνε δυο. Πείτε μονάχα πως γύρισα τον κόσμο πέρα-πέρα, πως άφησα τη Γαλλία και πως ήρθα να ζεσταθώ, πως ήρθα να ξαποστάσω στο ήλιο μας το φως, στην καλοσύνη της πατρίδας.